Αν αλλάξει η βάρη είναι σου λέω για τίποτα σφαριά τις Ιταλικές. καλή φωτο, λίγο φωτοτιμημένος ήσουν. Είμαι από τότε που γεννήθηκα. Πώς είναι τα 10? Ο Τακούνι είναι δεκάρι. Αφού είναι ο... 90 κιλά είναι Το προφίλ δεν σου πάει, είναι απ' την άλλη. Είναι η μύτη πολύ μεγάλη. Ο Λούτσιο πόσα κιλά είναι? Ο Λούτσιο είναι... Κάνα 90 δεν είναι? Ναι, σίγουρα και παραπάνω. 90 είναι σίγουρα. Δεν θα κάνει ένα σήμα κάτι? Σώστε με! Και ξέρεις εγώ που την άκουσα, βλέπω τα σερφάκια που πηγαίνανε